Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο πρόεδρος Δημοκρατίας, Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο πρωθυπουργός της 8ετίας, Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο άνθρωπος που σημάδεψε θετικά ή αρνητικά με την παρουσία του την πολιτική ζωή της Ελλάδος εδώ και πολλά χρόνια. Σε αυτήν την εκπομπή τολμήσαμε να κρίνουμε τον Κωνσταντίνο Καραμαλή. Και πιστέψτε με, αυτό φαίνεται ότι δεν το έχει υπολογίσει κανείς. Εμένα με ενόχλησε και με ενοχλεί το ότι υπάρχουν άνθρωποι και άνθρωποι που θέλουν να θεωρούν τους εαυτούς σοβαρούς, που τολμάνε να λένε και επίσημα ότι ο Καλάτζος δεν έχει δικαίωμα να έχει γνώμη. Και δεν έχω δικαίωμα να έχω γνώμη. Έγραψε ο Λάμψας ένα χυδαίο κείμενο σε μια μεγάλη κυκλοφορία εφημερίδα. Ένας άνθρωπος που το θεωρούσα συμπαθή για μένα και τον Ραφαηλίδη, επειδή τολμήσαμε να κάνουμε κριτική στον Καραμαλή. Και είπε κριτική χωρίς στοιχεία. Λυπάμαι, εμείς είπαμε και λέμε στοιχεία. Άλλοι μιλάνε για θυσίες, κάνουν ύμνο στον πρόεδρο χωρίς στοιχεία. Αυτό που ενόχλησε ορισμένους είναι η επιτυχία της εκπομπής. Και η επιτυχία αυτή εσείς τους αναγκάσετε και αυτούς να βάλουν λίγο ελάχιστο νερό στο κρασί τους. Τους αναγκάσετε σιγά σιγά να παρουσιάζουν κάπου και κάποιον που τολμούσε να πει μερικά λογάκια, μια κάποια κριτική για τον πρόεδρο, που ετοιμάζαν να τον στείλουν σπίτι του με μια προβολή εκπληκτική, να περάσουν, λέει, στα παιδιά μας την εικόνα ενός Αγίου. Όχι, ντροπή. Έχουν γίνει στην ιστορία μας, έχουμε γράψει ψέματα, αλλά κάποτε αυτό πρέπει να σταματήσει. Εμείς τους χαλάσαμε αυτό το παιχνίδι που ετοιμάζανε και αναγκαστήκαν να περάσουν κάποια πράγματα. Όμως και όταν περνάγανε ένα-δύο ανθρώπους που είχαν κριτική θέση απέναντι στον πρόεδρο, το τέλος της εκπομπής ήταν πάντα: κύριε πρόεδρε, σας κρίνουμε, αλλά σας αγαπάμε, να με συγχωρέσετε. Κύριε πρόεδρε, σας αγαπάμε. Βαρεθήκαμε να τους ακούμε, κύριε πρόεδρε, σας αγαπάμε. Εγώ λοιπόν θέλω να πω στον κύριο πρόεδρε: κύριε πρόεδρε, δεν σας αγαπώ. Δεν σας αγαπώ γιατί μου κάνετε κάτι, αλλά γιατί πιστεύω ότι με τις βασικές επιλογές σας βάλατε σε κίνδυνο, έχετε υποθηκεύσει βαριά. Έχετε βάλει μια τρομερή υποθήκη στο μέλλον της χώρας μας. Και πιστεύω ότι το λογαριασμό για τα μεγάλα λάθη που κάνατε δεν θα τον πληρώσουμε εμείς, ούτε εσείς ασφαλώς, θα τον πληρώσουν τα παιδιά μας. Και αυτό δεν πρέπει να το αφήσουμε έτσι. Γιατί αν δεν δούμε τα λάθη Καραμαλή, δεν έχουμε καμία ελπίδα να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε, και κάποια πράγματα μπορούμε να τα σώσουμε. Σε αυτή λοιπόν την τρίτη και τελευταία συζήτηση για τον Καραμαλή, θα δούμε μαζί και με τη βοήθεια των ανθρώπων που είναι κοντά μου στην εκπομπή αυτή, που τολμήσαν να έρθουν και να μιλήσουν ελεύθερα για τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, ποια ήταν, κατά τη γνώμη μας, τα βασικά λάθη προδοσίες, λάθη εγκλήματα, λάθη σοβαρά, πολύ σοβαρά, που έχει κάνει ο πρόεδρος Κωνσταντίνος Καραμαλής. Μπορεί να έχω λάθος, αλλά δεν νομίζω ότι έχει κανείς το δικαίωμα να με απογορεύσει ακόμα να κάνω και λάθη. Στην πρώτη εκπομπή που είχαμε κάνει για τη Θράκη, ο επίσκοπος Μαρονίας Κομοτηνής είχε πει: θα ξαναγίνει η μικρασιατική καταστροφή. Εννοούσε τη Θράκη. Μιλήσαμε και έδειξα τη Μικρασία και δεν το έκανα τυχαία αυτό. Πιστεύω ότι μετά τη Μικρασία πήγαμε στην Κωνσταντινούπολη, σε ένα ελληνισμό που το χάσαμε, και το χάσαμε αφού εξευτελιστήκαμε. Μιλήσαμε και εκεί, σε αυτόν τον πρώτο εξευτελισμό της δικιάς μου γενιάς, θα συναντήσουμε τον Καραμαλή. Πάμε στην Κύπρο. Χάσαμε 40% ενός νησιού. Ένα προμαχώνα της χώρας μας. Και σε αυτό το χάσιμο του νησιού, του ελληνισμού, την υποχώρηση, την τρομερή υποχώρηση που ανοίγει το καινούριο μέτωπο για τους Τούρκους και την Ελλάδα, πάλι βρίσκουμε πρωταγωνιστή τον Καραμαλή. Και φτάνουμε πια στη Θράκη. Ο Καραμαλής φεύγει, όμως είναι και η Θράκη δικό του έργο. Φτάνουμε στα Σκόπια και στον Μακεδονία που το χάσαμε. Και εκεί είναι πάλι δικό του έργο. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι ο Καραμαλής πρωταγωνίστησε σε αυτά τα μεγάλα ιστορικά ελληνικά γεγονότα, και που ορισμένοι, μεταξύ αυτών και εγώ, πιστεύουμε ότι ο ρόλος ήταν αρνητικός. Δεν έχει σημασία αν πρόδωσε. Ξέρετε, όταν λέμε πρόδωσε κάποιος, φανταζόμαστε ότι του δώσαν τα αργύρια της προδοσίας. Όχι. Μπορεί να έχει προδώσει πιστεύοντας ότι κάνει καλό στη χώρα. Γιατί μέσα του πίστευε ότι η Ελλάδα, η πολύ μικρή Ελλάδα, η επαρχία Ελλάδα, που οι ξένοι θα έχουν την καλοσύνη να μας δεχτούν, ήδη είναι μια επιτυχία γι' αυτό. Εγώ δεν πιστεύω σε αυτή την Ελλάδα υποανάπτυκτη επαρχία της Ευρώπης. Δεν τη θέλω. Δεν πιστεύω ότι θα είμαστε ευτυχισμένοι. Ούτε εμείς, ούτε τα παιδιά μας, ούτε τα εγγόνια μας. Μην ξεχνάτε ότι οι Τούρκοι, όταν είχαμε τουρκοκρατία, μας είχαν αφήσει την τέχνη, διότι δεν έκαναν τέχνας. Δεν υπηρετήσαν ποτέ της τέχνας. Μας είχαν αφήσει το εμπόριο, γιατί δεν τους ενδιέφερε. Δεν μπορούσαν να κάνουν εμπόριο όταν το Κοράνι απαγορεύει την τοκογλυφία, τους τόκους. Μας είχαν αφήσει το ναυτικό.
Και έτσι γίναμε μια μεγάλη ναυτική δύναμη. Μας είχαν αφήσει κάποια πράγματα, τη θρησκεία μας. Οι Ευρωπαίοι που θα έρθουν, οι Ευρωπαίοι που έφερε ο Καραμαλής εδώ, σε αυτή τη τρομερή φαγκοκρατία που θα έρθει να κυριαρχήσει, δεν θα μας αφήσουν ούτε την τέχνη, πιστεύουν ότι την υπηρετούν καλύτερα από εμάς, δεν θα μας αφήσουν το εμπόριο, είναι το κογλίφι τρομεροί, ξέρουν να μεταχειρίζουν τον τόκο, ξέρουν να εμπορεύονται και έχουν άλλωστε ραχοκοκαλιά το εβραϊκό στοιχείο που υπάρχει στην Ευρώπη. Δεν θα μας αφήσουν ούτε το ναυτικό, δεν είναι τυχαίο. Ήμουν ο πρώτος που το έλεγα στους εφοπλιστές, θα καταλάβετε πόσο ανάγκη έχετε την Ελλάδα και θα γυρίσετε. Οι εφοπλιστές δεν είναι τυχαία που ήρθαν ξανά εδώ. Η Ευρώπη δεν τους θέλει, δεν θέλει τις οικογενειακές επιχειρήσεις. Θα τσακίσουν την ελληνική ναυτιλία, θα την κάνουν ανώνυμες εταιρείες για να την πάρουν, δεν μας αφήσουν τίποτα. Αυτό φοβάμαι, μακάρι να έχω άδικο. Και εγώ με τον Καραμαλής άνοιξε το δρόμο αυτό, τσακίζοντας κάθε άμυνά μας. Έριξε τις άμυνες. Η Κωνσταντινούπολη δεν ήταν ένα μικρό γεγονός αυτός ο εξευτελισμός. Θέλω να ακούσετε μερικά λόγια από έναν άνθρωπο που είναι μεγάλος στην ηλικία, αλλά διατηρεί έντονη την αγάπη για τη χώρα. Μίλαγε και έκλαιγε σε κάποιες στιγμές. Είναι ο καλούμενος ο Δημήτρης, ο δημοσιογράφος. Ήταν στην Κωνσταντινούπολη όταν οι Τούρκοι μας εξευτέλισαν. Ακούστε τον τι αντάλλαγμα πήρε ο κύριος Καραμαλής για να δεχτεί τον εξευτελισμό, για να δεχτεί το τέλος ενός ελληνισμού αιώνων. Συλλαμβάνουνε τον Εγκίν και τον Χασάν και είναι υπόδικοι δύο πρόξενοι, της Κομοτηνής και της Θεσσαλονίκης. Συμφωνούνε Μεντερές Καραμαλής και έρχεται εδώ ο Χατζόπουλος, εκπρόσωπος του Μεντερές, και σηκώνουν τη σημαία του ελληνικού προξενείου στην Σμύρνη και αθώνονται σχεδόν, βρήκανε τα διάφορα μέσα να μην τιμωρηθούν ούτε ο Εγκίν ούτε οι πρόξενοι. Όλα αυτά μετά τα γεγονότα της Κωνσταντινούπολης. Μετά από τα γεγονότα της Κωνσταντινούπολης. Συμφιλιωθήκαμε τόσο γρήγορα δηλαδή. Ναι, ναι. Και κατόπιν σηκώθηκε και πήγε κατόπιν με τα μερικά χρόνια πήγε ο Καραμαλής και ο Αβέροφ στην πόλη για να κάνουν σύμφαση. Μετά γεννήκαν τα γεγονότα. Η Ελλάς δυστυχώς, κύριε Κολάτε, από το 1923, από την ημέρα της υπογραφής της συνθήκης της Λοζάνης, η Ελλάδα σε όλα υποχωρεί. Σε όλα υποχωρεί. Βγάλανε νεκρούς και τους μαχαίρωσαν. Κάψαν όλα στα εστοφυλάκια. Νεκροκεφαλές τις κλωτσοβολούσαν σαν να ήσαν τόποι. Ο καντιλανάφτης τον έδεσαν, τη γυναίκα του και τα τρία κορίτσια μπροστά στα μάτια του τα ευίασαν με το αισχρότερο τρόπο. Αιμόφριτες τις μετέφεραν την άλλη μέρα στο νοσοκομείο και αυτός είχε για 4 μήνες ήτο υποθεραπεία. Και γράφω μέσα στο βιβλίο μου το σπίτι της φρίκης και της βαρβαρότητας. Έσπασαν όσα σπίτια είχανε, τα σπάσανε. Είδατε με πόση προσοχή σε όλες τις παρουσιάσεις Καραμαλή προσπαθήσαν να αποφύγουν την Κύπρο. Και εδώ που τα λέμε δεν είχαν πάρα πολύ δυσκολία γι' αυτό, γιατί όλοι μας, ο ελληνικός λαός έχει απομακρυνθεί από την Κύπρο. Τους βαριόμαστε τους Κύπριους. Αυτό είναι μια επιτυχία του συστήματος. Κατορθώσαν να απομακρύνουν τους δύο λαούς. Εγώ έμαθα από τον Σπύρο του Παπαγεωργίου, τον αρχισυντάκτη της εστίας, από τα βιβλία του και από αυτά που μου είπε, ότι οι Κύπροι δεν είχαν ποτέ εθνικό ύμνο. Είχαν πάντα τον δικό μας εθνικό ύμνο. Εγώ έμαθα διαβάζοντας και βλέποντας ότι οι Κύπροι πολέμησαν. Η ελληνική κυβέρνηση Καραμαλή, μέσω του διπλωματικού εκπροσώπου της στη Λευκοσία, του Αγγέλου Βλάχου, πρότεινε κατ' εντολήν τη λύση της ανεξαρτησίας. Η ανεξαρτησία ούτε ως έννοια δεν ήταν γνωστή στους Κυπρίους. Ποτέ δεν πέρασε από τα όνειρα και τους στόχους τους ότι μπορούσαν αυτοί να γίνουν ανεξάρτητοι, ένα μικρό νησί, αφού η καρδιά τους, η παράδοσή τους, η ιστορία τους οδηγούσε στην αγκαλιά της μητέρας πατρίδας. Ο Άγγελος Βλάχος, κατ' εντολή Καραμαλή και Αβέροφ, κατέβηκε στη Λευκοσία και άρχισε, όπως ομολογεί ο ίδιος στα διπλωματικά απομνημονεύματά του, να διασπείρει την ιδέα της ανεξαρτησίας.
ομολογώντας με λύπη και συντριβή ότι δεν έβρισκε ανταπόκριση από κανέναν. Πολεμούσαν για Ελλάδα, απεικονίζονται για Ελλάδα τα παλικάρια της ΕΟΚΑ. Δεν ήθελαν να ακούσουν ανεξαρτησία. Ρώτησε στην προηγούμενη εκπομπή ο Σπύρος Παπαγεωργίου ποιος θυμάται το μεγάλο συλλαλητήριο της Αθήνας που είχε νεκρούς και ήταν συλλαλητήριο για την Κύπρο. Για τα αδέρφια μας που τολμήσαν να κρεμάσουν οι Εγγλέζοι. Εγώ το θυμάμαι πολύ καλά, γιατί τη μόνη φορά που η μητέρα μου έδωσε μια ανάποδη. Είχα πάει στο συλλαλητήριο ασφαλώς, δεν ήξερα για τους νεκρούς, χιλιάδες τα νέα παιδιά. Πήγα με τους φίλους μου μετά και άρχισα να γυρίσω σπίτι. Η μητέρα μου είχε ακούσει για τους νεκρούς και με περίμενε στο δρόμο. Και όταν πλησίασα και της είπα γιατί η μητέρα στο δρόμο, έφαγα μια ανάποδη πρώτη και μοναδική φορά και ήμουνα στο γυμνάσιο πια. Όμως εμείς βγαίναμε στο γυμνάσιο. Ποια από τα σημερινά παιδιά θα βγαίνανε για την Κύπρο? Θα μπουν σήμερα, δεν θα βγουν για την Κύπρο, θα βγουν για τη Μακεδονία. Και θα έρθει μια εποχή που δεν θα βγαίνουν για τη Μακεδονία και θα βγαίνουν για τη Θράκη ή για τη Χίο ή για τη Μυτιλήνη. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Ο Καραμαλής λοιπόν κατόρθωσε να μας αλλάξει, να μας συμβάσει, να συμβαστούμε τόσο πολύ πια, που να μην υπερασπιζόμαστε ούτε τον ελληνισμό. Να μην σκεπτόμαστε ότι η Κύπρος είναι ένας πρώτος προμαχώνας, ότι όταν το χάσουμε, αν πέσει η Κύπρος, θα πέσουν πολλά πράγματα. Ο Παπαγεωργίου είναι μαχητής. Πολέμησε στην Κύπρο, έγραψε ωραία βιβλία. Ασφαλώς είναι από αυτούς που αρνούνται τον Καραμαλή, που αρνούνται τον καραμαλισμό. Εγώ τον άκουσα με προσοχή. Τολμώ να του ζητήσω να μας μιλήσει ξανά. Και πιστεύω ότι αυτά που λέει με το χέρι στην καρδιά είναι σημαντικά. Και είναι σημαντικά όχι για την Ελλάδα του χτες, στην οποία αναφέρεται, αλλά για την Ελλάδα του σήμερα. Γιατί ήταν η Μικρά Ασία, Κωνσταντινούπολη, Ιωνία Πόντος, προτιμώ να το λέω, Κωνσταντινούπολη, Ύβρος Τένεδος, πάει το δεύτερο κομμάτι του ελληνισμού, Κύπρος τρίτο, μετά πάμε Θράκη, Αιγαίο. Να μην χάσουμε τη μάχη της Κύπρου. Ό,τι μπορούμε να σώσουμε ακόμα πρέπει να το σώσουμε. Καλύτερα να δώσουμε τη μάχη στην Κύπρο παρά να τη δώσουμε στη Θράκη και στο Αιγαίο. Αν διασωθεί η Κύπρος, ίσως διασωθεί με τις δικές της προσπάθειες, ίσως με μια άλλη συγκυρία διεθνή, αλλά δεν βλέπω ότι μπορεί να διασωθεί με την πολιτική των ελληνικών κυβερνήσεων. Μέσα από την Ένωση με την Ευρωπαϊκή Ένωση της Κύπρου. Οι Ευρωπαίοι, μην έχουμε καμία αυταπάτη, δεν θα γίνουν διαχειριστές των δικών μας προβλημάτων. Δεν δέχονται. Εδώ δεν δέχονται ότι είναι κοινοτικά σύνορα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου ή Λίμνος. Μας εξαιρούν από τις ασκήσεις. Θέλουν να έχουμε αφοπλισμένες τις πτήσεις των μαχητικών μας. Θέλουν να έχουμε κοινοπραξίες πετρελαίου. Θέλουν να μην κάνουμε έρευνες για πετρέλαιο 7 μίλια έξω από την Αίγινα και τη Σαλαμίνα. Πώς λοιπόν, αφού εμάς εδώ, ισότιμο μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας, δεν μας προστατεύουν, πώς θα προστατεύσουν την Κύπρο? Είπε κάτι ο Καραμαλής και το πιστέψαμε και είμαι σίγουρος ότι λέτε μέσα σας, έχει δίκιο ο Καραμαλής. Η Κύπρος πέφτει μακριά. Κύριε Πρόεδρε που φύγατε και μας αφήσατε με αυτό το προστατευτικό χαμόγελο, το γοητευτικό γιατί ξέρει να παίζει το ρόλο του πατέρα, παρόλο που δεν είχε παιδιά, ίσως γι' αυτό. Γιατί δεν έχει συνείδηση είναι παιδιά. Γιατί όταν έχεις παιδιά, δεν παίζει εύκολο το ρόλο του πατέρα. Ξέρετε όλοι εμείς που έχουμε παιδιά, ξέρουμε ότι πολλές φορές ντρεπόμαστε να κοιτάξουμε τα παιδιά μας. Γιατί νιώθουμε μέσα τις ευθύνες μας και τις ενοχές μας. Μόνο αυτοί που δεν έχουν παιδιά μπορούν να παίξουν τόσο καλά το ρόλο του πατέρα. Τον έπαιξε λοιπόν πολύ καραφεύγοντας. Θα θέλω να το ρωτήσω τον Πρόεδρο. Πρόεδρε, αφού πέφτει τόσο μακριά η Κύπρος, πώς η Ελλάδα τότε έχει υπογράψει ως εγγυήτρια δύναμη? Τι εγγύησεις δώσαμε? Έπρεπε να πούμε, εμείς πέφτουμε μακριά, δεν μπορούμε να είμαστε εγγυήτρια δύναμη. Να βάζαμε τους Αμερικάνους καθαρά πια. Όταν είσαι εγγυήτρια δύναμη, σημαίνει ότι μπορείς να εγγυηθείς τι? Την ανεξαρτησία, την ασφάλεια. Να εγγυηθείς ότι η Κύπρος δεν θα περάσει αυτά που θα ακούσετε. Όχι αυτά μόνο που θα σας πει ο Παπαγεωργίου. Αυτά που θα σας διαβάσει και ο Μουστάκας. Πόσοι από εσάς ξέρετε ότι ο μεγάλος κωμικός, που όλοι τον αγαπάμε, που μας κάνει να γελάμε, είναι Κύπριος. Και όχι μόνο είναι Κύπριος, ήταν μια οικογένεια 7 παιδιά. 7-8 παιδιά νομίζω. Μια οικογένεια που πολέμησε, που έχει υποφέρει εκεί, που όλοι έλαβε μέρος στον αγώνα της Κύπρου. Ο Μουστάκας λοιπόν θα μας διαβάσει κομμάτια, βιβλία που μιλάνε για την Κύπρο. Και να το δείτε να συγκινείτε, να το δείτε να είναι σοβαρός. Ποιος είναι ο Αττήλας? Ένα πρόσωπο είναι. Ένα ιστορικό πρόσωπο που στη θύμηση των ανθρώπων
έμεινε σαν προσωποποίηση της καταστροφής και του κακού. Έζησε πριν από 15 αιώνες ο Αττήλας. Ήταν αρχηγός των Ούνων, του βάρβαρου εκείνου λαού που ζούσε στην περιοχή όπου σήμερα είναι η Ουγγαρία. Τον θάνατο, τον όλεθρο και την καταστροφή σκορπούσε όταν έκανε τις ανελαίτες εισβολές του στις χώρες της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Όμως να, ξαναγεννήθηκε ο Αττήλας. Ξανάζησε η προσωποποίηση εκείνου του όλεθρου. Μετά από 1521 χρόνια, άλλος βάρβαρος λαός, που καμιά διαφορά δεν έχει από τους Ούνους της παλιάς εκείνης εποχής, έκανε να ξαναζήσει ο Αττήλας. Και μάλιστα ο ίδιος, αυτός ο σύγχρονος βάρβαρος, διάλεξε σαν όνομά του τον Αττήλα. Ανοίξαμε τα ραδιόφωνά μας και αντί για τη συνηθισμένη πρωινή μουσική και τις σχεδόν πάντα γνωστές ειδήσεις, ακούαμε πολεμικά ανακοινοθέντα. Το πρώτο πολεμικό ανακοινοθέν έλεγε: «Ανακοινούται ότι την πρωίαν της σήμερον τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως, οι Πούλος και Ανάνδρος προσέβαλαν το σταθμόν Ραντάρ, ευομβάρδισαν το στρατόπεδο της Ελδίκ και έριψαν εντός του τουρκοκυπριακού θύλακος Λευκωσίας Αγύρτας μικράν δύναμην αλεξιπτοδιστών. Ελληνικές κυπριακές δυνάμεις αντιμετωπίζουν με τα γενναιότητος και πρωτοφανούς ενθουσιασμού την απρόκλητον επίθεση του τουρκικού σοβινισμού. Ο εχθρός ουδέν κατόρθωσε να επιτύχει. Μέχρι στιγμής κατερρίφθησαν 3 εχθρικά αεροσκάφη. Ουδεμία απώλεια σημειώθη εις τα συμμετέρας δυνάμεις». Αυτά τα πανηγυρικά και νικητήρια ανακοινοθέντα γίνονταν για 3 μέρες. Γεμάτα από πολεμικό ενθουσιασμό, τα νιάτα της ελληνικής Κύπρου χτυπούσαν αλίπητα τον εχθρό. Πάρα πολλά πλήγματα δέχτηκε η τουρκική αεροπορία. Στις 2:30 το μεσημέρι έγινε η πρώτη απόπειρα για απόβαση από τη θάλασσα. Όμως η αντίσταση των Ελλήνων ήταν αναπάντεχη για τους Τούρκους. Εκεί στη γλυκιώτισσα της Κερίνιας η θάλασσα γέμισε από πτώματα Τούρκων. Στις 4 παρατέταρτο έπεσαν εκατοντάδες Τούρκοι αλεξιπτοδιστές στη μια μιλιά. Εκεί γράφτηκε άλλο έπος. Οι άμαχοι, γυναίκες, γέροι και αγριές, με ό,τι όπλο έπεφτε στα χέρια τους, χύμιξαν στους ζαλισμένους από την έκπληξη Τούρκους και τους κατάκοψαν. Κανένας δεν γλίτωσε. Την ίδια ημέρα που απολυθήκαμεν που τον Άγιον Αντρικούδιν, ήρθε ο Κωστής ο Μαραγκός και μου είπεν: «Μουχτάρι, εσφάξαν τη γυναίκα μου και το αγκονούι μου και την κορούα μου 5 χρονών». Εγώ τότε μαζί με αυτόν τον επισκέφθημαν στο σπίτι του Μαραγκού, είδαμε πράγματι την κορού του σφαγμένη και η γυναίκα του ήταν στη ζωή. Την ερωτήσαμε ποιοι είναι που την εσφάξασαν και μας είπαν ότι τους ξέρει καλά, αλλά δεν ήταν σε θέση να μιλήσει. Τότε εμείς εφέραμε ορισμένα πρόχειρα φάρμακα, εδέσαμε την πληγή και την εβάλαμε στο στρώμα. Τότε πήραμε το παιδί στην αυλή της εκκλησίας και βάλαμε τάφον και το θάψαμε. Και όσοι προσέξετε το λόγο, θα δείτε πόσο καλά είναι τα ελληνικά των Κυπρίων. Ότι τα αδέλφια μας στην Κύπρο, που ήταν από πολύ παλιά Έλληνες, στην πολιορκία της Τύρου, ο Αλέξανδρος είχε τους Κύπρους βασιλείς μαζί του. Θα ακούσετε ότι πλησιάζουν την αρχαία ελληνική πιο πολύ από τη σύγχρονη ελληνική γλώσσα που εμείς χρησιμοποιούμε. Αφήστε που τη χρησιμοποιούμε όπως τη χρησιμοποιούμε, αλλά ακόμη και καλά τη χρησιμοποιούσαμε. Τα κυπριακά είναι πολύ καλά ελληνικά. Θα ακούσετε το Μουστάκα και θα ήθελα να δείτε τις εικόνες. Ζήτησα από τον φίλο μου τον Κακογιάννη, τον Μιχάλη, να μου δώσει μια θαυμάσια ταινία που είχε κάνει για την Κύπρο. Και την οποία δεν τη βοηθήσαμε. Ενώ έπρεπε. Αυτή η ταινία έπρεπε να υπάρχει παντού, σε όλα τα πανεπιστήμια, σε όλο τον κόσμο. Σε όλους τους κινηματογράφους, σε όλες τις τηλεοράσεις, όλου του κόσμου έπρεπε να παιχτεί. Γιατί είναι ένας μεγάλος σκηνοθέτης και μια ταινία που υπηρετούσε ό,τι πιο ιερό έχουμε, την Ελλάδα.
Τες 27 1974, όταν έγινε η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, ήμουν εθνοφρουρός και υπηρετούσα στην Κερίνιαν. Όταν έγινε η εισβολή, εγώ έλαβα μέρος στη μάχη κοντά στον Καραβά και Λάπιθον για να αποκρούσουμε την εισβολή. Κατά η ώρα 9 το πρωί της ιδίας ημέρας, εγώ επιάστηκα αιχμάλωτος, μαζί με καμιά 30 άλλους στρατιώτες κοντά στο 5 μίλι. Μόλις μας έπιασαν οι Τούρκοι στρατιώτες, μας εκτυπούσαν με τα κοντάκια των όπλων τους και με τα ξύλα. Μας εμάζεψαν όλους στο 5 μίλι μαζί με άλλους στρατιώτες και πολίτες, γυναίκες και παιδιά, και μας αφήκαν εκεί για 2 μέρες. Μας φρουρούσαν Τούρκοι στρατιώτες με τα όπλα. Τες 2 μέρες που ήμασταν στο 5 μίλι, οι Τούρκοι στρατιώτες έπιαναν αιχμάλωτους άνδρες, γυναίκες και παιδιά, γέρους και στρατιώτες, τους ετραβούσαν πιο πίσω από εμάς και τους εσκότωναν με τα όπλα. Δηλαδή, επέζαν τους ομπρός μας. Επίσης, είδα Τούρκους στρατιώτες να πιάνουν γυναίκες αιχμαλώτους και να τους κόφτουν τα βυζιά με τις ξυφολόχες των όπλων τους ομπρός μας. Προτού τους έκαμναν τη δουλειά, δηλαδή τις ατιμάζαν μπροστά μας και οι γυναίκες εκλαίαν, εφωνάζαν, αλλά αυτοί συνεχίζαν χωρίς να σκεφτούν τίποτε. Αυτό το πράγμα θα το κάμαν πάνω σε 30 περίπου γυναίκες. Η Κύπρος βέβαια προδόθηκε. Και όπως γίνεται πάντα στην Ελλάδα, πάντα πληρώσαμε πολλά με τους διάφορους εφιάλτες. Και να σας θυμίσω και κάτι άλλο. Ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ως τώρα πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο πρωθυπουργός τόσα χρόνια, δεν πήγε ποτέ στην Κύπρο. Ποτέ. Γιατί? Δεν σκέφτηκε ούτε ένας από εσάς γιατί ο Καραμαλής δεν πήγε στην Κύπρο. Είχε πει ο Χόρν ότι είναι πολύ μεγάλος ηθοποιός. Μεγάλος ηθοποιός ίσως όχι, αλλά καλός ηθοποιός σίγουρα. Γιατί δακρύζει εύκολα. Δεν το θεωρώ ίδιο του μεγάλου ηθοποιού το εύκολο δάκρυ, αλλά ο Καραμαλής δακρύζει. Όταν του μιλάνε για την Κύπρο, δακρύζει. Εγώ θα ήθελα να μην δακρύσει μια φορά και να μας απαντήσει ορισμένα ερωτήματα. Ποιοδότης, όσο αφορά το Κυπριακό, κανείς δεν μπορεί να το πει με κατηγορηματικότητα αυτό, εκτός από τον Κάτρη και εκτός από τον Ζήγδη. Ο Κάτρης και ο Ζήγδης είναι οι φανατικοί ερευνητές της καραμαλικής μυοδοσίας. Ξέρω ό,τι έχουν γράψει αυτοί οι δυο. Μέσα από τα γραπτά τους κάτι τέτοιο γίνεται αντιληπτό. Τεκμηριώνεται σε έναν βαθμό. Δεν υπάρχουν όμως αρκετά ισχυρά ντοκουμέντα για να φανεί καταρχήν τι συνέβη στη Ζηρίχη. Συμφωνίες Λονδίνου-Ζηρίχης. Γιατί δεν άνοιξε το φορέο στα αρχεία? Δεν τα ανοίγει. Και δεν νομίζω πως ποτέ θα τα ανοίξει. Διότι πράγματι έγινε μια συνδιαλλαγή εκεί πέρα. Είναι βέβαιο. Δηλαδή η Κύπρος εκχωρήθηκε. Από τότε εκχωρήθηκε. Αλλά το ερώτημα δεν είναι αυτό. Το ερώτημα θα μπορούσε να κάνει αλλιώς. Δηλαδή αν λειτουργούσε μέσα στα πλαίσια μιας ελληνικής πολιτικής, δεν λέω εθνικής, ελληνικής πολιτικής, θα μπορούσε ή θα του κόβαν τα δάνεια. Είναι σκληρός αρφαλής και το ξέρω. Το ξέρω ότι ενοχλεί, όμως αυτά που λέει τα πιστεύει και στην ανάλυση ξέρει να μιλήσει. Εμείς οι άνθρωποι του κινηματογράφου, όλοι μας σε κάποια στιγμή μισήσαμε τον Ραφαήλ. Αυτό, εμένα τουλάχιστον, δεν μου στέρισε ποτέ τη χαρά να τον ακούω. Ακόμα και όταν αυτά που έλεγε δεν με βρίσκαν σύμφωνο. Και σε αυτή την εκπομπή νομίζω, αν πρέπει να κερδίσουμε και θέλω να κερδίσουμε μια μάχη, είναι να μπορείτε να ακούσετε και πράγματα στα οποία δεν συμφωνούμε. Αν και για τον Καραμαλή, εγώ πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί υπάρχουν άνθρωποι που είναι φανατισμένοι για τον Καραμαλή. Πού τον είδατε, σε ποια μάχη είπε παρόν? Ποτέ. Ένα από τα πράγματα που με πλήγωσαν είναι ότι υπήρχαν άνθρωποι που με πήραν τηλέφωνο να βρίσουν τον πατέρα μου, αυτό το παιδί που έδωσε τη ζωή του 26 ετών, ένα από τα παλικάρια της Αλβανίας, επειδή τόλμησα να τον αναφέρω και να τον συγκρίνω με τον Καραμαλή. Δεν έκανα σύγκριση του πατέρα μου, του Μάριου Κολάτου, με τον Καραμαλή. Δεν έκανα σύγκριση γιατί δεν μπορώ να κάνω σύγκριση. Σε δύο ανώμια πράγματα. Ο ένας ήταν ένα πολύ ωραίο παλικάρι που πολέμησε, που στερήθηκε για την πατρίδα τα πάντα. Την όμορφη γυναίκα, την πάρα πολύ όμορφη γυναίκα του. Έπρεπε να δείτε τι ήταν η μάνα μου τότε. Ένα έξυπνο παιδί που τα αγαπούσε, γιατί όχι.
την οικονομική άνεση που είχε και τα νιάτα του. Πώς λοιπόν θα συγκρίνω αυτό το παιδί που όπως χιλιάδες άλλα παιδιά δώσαν τη ζωή τους για την Ελλάδα ή χάσαν πόδια, χέρια ή πήγαν φυλακή ή πήγαν εξορίες, με έναν άνθρωπο που δεν έδωσε τίποτε. Που σήμερα πια όλοι αναγκάστηκαν να επαναλάβουν αυτό που τόλμησα να πω και που ξένησε. Στην κατοχή ο Καραμαλής καθόταν σπίτι του με μια παρέα από έξυπνους ανθρώπους που περιμένανε και σχεδιάζαν τι θα κάνουν μετά όταν τα παιδάκια όπως ο πατέρας μου, οι αφελείς, δώσουν τη ζωή τους για να φύγουν οι κατακτητές και να φύγουν διατηρώντας η Ελλάδα την τιμή της. Μπόρεσε να διεκδικήσει και να πάει το Δωδεκάνησα. Ήταν ένα κέρδος. Χάρη σε ποιους αυτό το κέρδος? Χάρη στους χείρους της Αλβανίας. Χάρη σε αυτούς που κάναν αντίσταση. Όχι ασφαλώς στον Καραμαλή, στον Τζάτσο και στην παρεούλα του. Αυτό που ονομάστηκε καραμαλισμός ή καραμαλική εποχή, και μιλάμε για την περίφημη οκταετία, υπήρξε ουσιαστικά μια προπόνηση για τη Χούντα που ήρθε αργότερα. Εδώ είναι πάλι ένα παράδοξο που θέλω να το τονίσω στους είτε αυτόκλητους είτε ετερόκλητους αναλυτές. Ας θυμηθούμε ότι δεν είχε πολύ μεγάλη διαφορά η καταπίεση της Χούντας από την καταπίεση της καραμαλικής οκταετίας. Ας θυμηθούμε ότι και στις διαδηλώσεις που μας κυνήγησαν και ο συγκεκριμένος χωροφύλακας που μας παρακολουθούσε μέρα και νύχτα και το ψυχολογικό και πνευματικό πρεσάρισμα που γινόταν και η λογοκρισία που υπήρχε σε όλο το φάσμα που αναπτυσσόταν η ίδια η πνευματική ζωή δεν διέφεραν πάρα πολύ από αυτά που αργότερα πέρασε στο λαό μας η Χούντα. Παρακαλώ. Η χώρα διήρχεται μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Ο καραμαλισμός υπήρξε μια βάρβαρη και πολύ σκληρή εποχή, τουλάχιστον για όσους είχαν άποψη πάνω σε αυτό που θα λέγαμε πνευματική αντίρρηση. Δεν μιλώ για αντίσταση, ούτε για αντίδραση, μια απλή αντίρρηση αν θέλετε. Βρέθηκα 15 χρονών παιδί, επειδή έμενα στην πλατεία Βάθη, και θα παρακαλέσω εδώ όλους που γράφουν το πλατεία Βάθης να το σταματήσουν αυτό το μιξοβαρβαρισμό. Είναι η πλατεία Βάθη, η πλατεία του Βάθη δηλαδή, και όχι η πλατεία Βάθης. Αυτό είναι μια παρένθεση, έτσι, λίγο δασκαλίστικη. Ας μην το συγχωρέσετε, μου ήρθε στο στόμα. Εκεί κοντά λοιπόν ήταν η ομάδα της Ειρήνης, στην οποία αρχήγευε με όλο το ουσιαστικό και ρομαντικό περιεχόμενο της εποχής του ο Γρηγόρης Λαμπράκης. Βρέθηκα 15 χρονών λοιπόν στα χέρια του Λαμπράκη, στα πόδια του θα έλεγα, πρωτοπαλίκαρο, ένα από τα παλικαράκια τα 15χρονα, και αξιώθηκα να συλληφθώ στην πρώτη πορεία ειρήνης μαζί με πολύ πιο σημαντικούς από μένα τότε ανθρώπους, το Μίκη Θοδωράκη κτλ. Θυμάμαι μας κλείσανε λοιπόν μέσα στη Λεόντιο σχολή και η πρώτη κουβέντα που είπαμε μόλις μπήκαμε μέσα, χωρίς να το ξέρουμε γιατί μας βγήκε αυτό, ήτανε «Δικτατορία ο Καραμαλής, τώρα θα μας εκτελέσουν». Και το εννοούσαμε. Όταν μάλιστα μου έδωσε ένα χαστούκι ο μπάτσος εκεί, ο οποίος μας πέρναγε και με ρώτησε τι δουλειά κάνω και του είπα ότι είμαι ποιητής και μου είπε «Πούστη, αφού είσαι ποιητής, να πας στη Ρωσία να γράψεις ποίηματα». Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής υπήρξε ένας μεσαίος πολιτικός, ένας άνθρωπος της μάζας, ένας απλός λαϊκός άνθρωπος που ξεκίνησε από ένα χωριό με όπλα το παράστημά του και μία άνωθεν εντολή να κυβερνήσει, και από εκεί και μετά εντάχθηκε μέσα σε ένα κλίμα, μέσα σε ένα κύκλωμα προτυπολογίας τέτοιο που μας εμφανίζει έναν ηγέτη που ονομάζεται και εθνάρχης κατά την ίδια λογική που άλλος ονομάζεται στρατάρχης. Ήταν ένας απλός κοινός νους, ο οποίος με την προστασία, με το στήριγμα, με την μουνουχισμένη Ελλάδα που πήρε στα χέρια του, τα κατάφερε και επιβίωσε μέσα από όλους αυτούς τους χώρους και μάλιστα θα έλεγα αυρόχης ποσή. Δεν είναι τυχαίο ότι είναι ο μόνος, πιστεύω ο μόνος, δεν ξέρω, από τους κατά τεκμήριο ηγέτες που κυβέρνησαν αυτόν τον τόπο, τουλάχιστον στον αιώνα μας, που δεν αξιώθηκε, και λέω τη λέξη εδώ χωρίς εισαγωγικά, ποτέ του, μια σφαλιάρα από την εξουσία, μια μερακράτηση, μια φυλάκιση, δεν λέω ένα στήσιμο στο απόσπασμα, μια εξορία διατεταγμένη και όχι επιλεγμένη αυτοεξορία,
και μάλιστα με διαβατήριο με ξένο όνομα. Είναι ο μόνος ο οποίος, να το πω έτσι λίγο απλά λαϊκά, με το φόβο μη γίνω και λαϊκιστής γιατί είναι κάτι που το συχαίνομαι, είναι ο μόνος ο οποίος πέρασε πολύ καλά. Του ήρθαν όλα δεξιά. Τα έφερε και ο ίδιος αρκετά δεξιά. Η προσωπική μου άποψη, σαν ενός ποιητή της γενιάς του 60-70, είναι πως ο Κωνσταντίνος Καραμαλής